Καρλίτος στον Μπεμπέ. Περιμένει ο Σα, δέχεται την παλιά. Παίρνει θέση ο Καρλίτος. Σα συγκλίνει προς τα μέσα. Το σούτ το βάλε. Χάνει γκολ από το Μοντέιρο. Σηκώνεται η σημεούλα του βοηθού. Στο 10ο λεπτό. Ο Βάλε έχασε στο σούτ που έγινε από τον Ορλάντο Σα από τον βοηθό. Εδώ πάλι έκανε κίνηση προς τα μέσα. Κινήθηκε δεξιά ο Σα. Γίνεται το σούτ και σαφώς αποκομίζει πλεονέκτημα. Ενώ ήταν σε θέση offside ο Μοντέιρο, σωστός ο βοηθός απέναντι. Επιθετική ανάπτυξη από θέμα Απόλλωνα. Ο Μπεμπέ χτέλεσε το κόρνερ. Κεφαλιά από τον Ντόσα Τζούνιορ. Από κοντά ο Βοού πάνω στα πόδια των παιχτών του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας μπροστά, ωραία κίνηση από τον Αμπτανή. Περιμένει ο Καρσία, δέχεται την παλιά ο Ισπανός. Η σέντρα. Ο Ουόρ θα απομακρύνει, πάει να μπει στη φάση ο Θοδωρίδης. Ένα χλιαρό σούτ από τον Παπουλή, ωστόσο δυσκολεύει τον Ντεκρά, ο οποίος θα διώξει σε κόρνερ. Κεφαλιά από τον Ντόσα Τζούνιορ. Μπεμπέ. Ο Σα μπαίνει στην περιοχή. Το σούτ είναι δύσκολο για τον Βάλε. Αποκρούει και στη συνέχεια ο Χαραλάμπους. Του Απόλλωνα. Κλέψιμο εδώ από τον Παπουλή. Πέρασε ο Ελαδίτης, για να δούμε την επιλογή του. Πλησιάζει, κάνει το σούτ, είναι άστοχο. Έρχονται όλα αυτά συνέχεια. Γκαρσία, πολύ καλή παλιά για τον Παπουλή. Έχει ευκαιρία ο Απόλλωνας. Παπουλής μέσα στην περιοχή, γλίστρα. Στάθηκε όρθιος, πέφτει ο Γκαρσία. Διώχνει ο Ντόσα Τζούνιορ σε κόρνερ. Όπως πήγαινε πρέπει να τελειώσει το παιδί. Μπορούσε να κάνει το σούτ, γλίστρης, έμεινε όρθιος. Και εδώ πέφτει ο Γκαρσία, το μαρκάρισμα του Σακέτη. Ο Σκόμι είναι πολύ κοντά. Πάλι η φάση εδώ. Βλέπουμε ένα ακόμη replay. Την πτώση του Γκαρσία. Ντεντέ Μπεμπέ. Ωραίο γύρισμα του Χάμπου για τον Γκαρσία. Ξανά ο Απόλλωνας επικίνδυνος. Ο Ισπανός πέρασε. Εξαιρετική ενέργεια. Δεν μπορεί να νικήσει τον Ντεκρά. Η πάσα στη συνέχεια και έξω. Αυτή είναι μια τεράστια ευκαιρία που χάνεται στο 32ο λεπτό. Πρώτη μπάλα από το Σακέτη. Καρλίτος, Μπεμπέ. Βγαίνει μια πολύ καλή πάσα τελικά. Μοντέιρο, γυρίζει ευκαιρία. Ο Βοού δεν βρίσκει την μπάλα. Μαϊκόν, Σα. Ξανά Μαϊκόν. Κάνει και τη σέντρα. Να η ευκαιρία, δεν βρίσκει την μπάλα ο Βοού. Μαϊκόν στην εκτέλεση. Η κεφαλιά έξω από τον Ντόσα Τζούνιορ. Είναι σε πλάγιο ο Απόλλωνας με τον Λόμπεζ. Γκαρσία προσπαθεί να απελευθερωθεί. Παπουλής από πλάγια θέση, αποκρούει ο Ντεκρά και στη συνέχεια κόρνερ από τα πόδια του Ουόν. Μοντέιρο σε καλή θέση. Το σούτ, εξαιρετική επέμβαση από τον Βάλε. Καλοχτυπημένο, κεφαλιά έξω. Λάθος από τον Σούρτου. Ορλάντο Σα ανοίγει διάδρομο, κάνει το σούτ πάνω στο Βάλε. Ο Σα κάνει τη σέντρα, κεφαλιά έξω, βγήκε άστοχα ο Βάλε. Μοντέιρο κάθετα στο Σακέτη, πέφτει ο Σακέτη και δίνει πέναλτι ο Σκόμινα. Ο βοηθός είναι αυτός που υπέδειξε παράβαση την φάση με τον Αμπτανή και τον Σακέτη. Ο Σακέτη εδώ βρέθηκε στο έδαφος πίσω ο Αμπτανή. Να δούμε και από εδώ. Υπάρχει μια πίεση. Πολύ αυστηρό. Δεν φαίνεται καθαρά, είναι ναι. Πολύ αυστηρό για τελικό. Ναι. Το Βοού το φοβάμαι. Για να δούμε. Σφύριξε ο Σκόμινα. Ο Βοού. Εκτελεί απόκρουση από τον Βάλε. Και η μπάλα απομακρύνεται. Ο Μπεμπέ επαναφέρει. Δεν βρίσκει την μπάλα. Ο Μοντέιρο και έξω. Κάνει απόκρουση. Εδώ πάλι. Έπεσε με το αριστερό χέρι. Έσωσε την εστία, γύρω το σώμα του δεξιά. Ο Βάλε και δείτε εδώ. Έσωσε κυριολεκτικά τον Απόλλωνα. Τον κρατά όρθιο στην διεκδίκηση του κυπέλου. Με τον Ουόν βρήκε τον Παπουλή. Μέσα ο Παπουλής, ένα εξαιρετικό σούτ, την μπάλα στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Στο κόρνερ ο Παπουλής. Πρώτο δοκάρι διευκολύνει τον Βοού. Έδιωξε ο Καρτόσο. Το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. Ένα εξαιρετικό σούτ από τον Αργεντινό που πέρασε ως αλλαγή στην παράταση. Στο 4ο λεπτό ο Απόλλωνας ανοίγει το σκορ. Από την εκτέλεση του κόρνερ έδιωξε ο Βοού.
φορά το. Εδώ είναι ο Καρτόσο. Το σουτ πέρασε η μπάλα που χτύπησε λίγο σε ποδοσφαιριστή της ΑΕΛ. Ανέβηκε εδώ λίγο στο κεφάλι του Ουόν πάνω από τον Τεκρά. Το γκολ λοιπόν για τον Απόλλωνα με αυτόν τον τρόπο από τον Καρτόσο. Στο Σακέτη. Κάθετα Μπεμπέ. Βρίσκει τον Βοού. Ευκαιρία το σούτ από τον Μοντέιρο πάνω στα πόδια του Μερκή. Ο Παπουλής εκτελεί. Κεφαλιά, μεγάλη ευκαιρία από τον Μερκή. Εκτελείται τώρα το φάουλ. Κεφαλιά από τον Γκαρσία. Πέφτει μπάλα μέσα. Γίνεται το σούτ, η μεγάλη επέμβαση από τον Μπρούνο Βάλε. Ο Σέρτσιο εκτελεί. Περνάει μπάλα στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΛ για να φτάσει στο 1-1. Από την εκτέλεση του φάουλ, η κεφαλιά εδώ στο κάθετο δοκάρι του Βάλε. Με τον Γκαρσία φεύγει ο Παπουλής, μόνος περιμένει, δίνει την πάσα ο Ισπανός. Παπουλής πάει να μπει στην περιοχή, πλησιάζει, κάνει το σουτ και χάνει την ευκαιρία για να τελειώσει τον τελικό. Ο Παπουλής αντιμέτωπος με τον Ουόν, για να δούμε αν θα επιχειρήσει τρίπλα για να μπει στην περιοχή. Παπουλής μπαίνει από πλάγια θέση, πέφτει και έχουμε πέναλτι που σφυρίζει ο Σκόμινα στο 118 με τον Παπουλή και τον Ουόν να βάζει το πόδι κάτω χαμηλά. Για να ξαναδούμε και εδώ τον Παπουλή να κάνει την κίνηση. Ο Ουόν είναι στο μαρκάρισμα, δεν τον έχει βρει. Ο Παπουλής έπεσε, δεν έγινε εδώ κάτι. Σφύριξε ο Σκόμινα. Ο Σούρτου στα δίχτυα, ο Απόλλωνας κάνει το 2-0 και είναι μια ανάσα από την κατάκτηση του κυπέλου. Έχουν πει και ο παδί του Απόλλωνα μέσα και πανηγυρίζουν. Ο Απόλλωνας διπλασιάζει τα τέρματά του. Πανηγυρίζουν οι φίλοι του και αποχώρηση, φεύγουν από τον πάγκο. Ξαναβλέπουμε το πέναλτι εδώ. Ήταν ψύχρεμος ο Σούρτου, έστειλε την μπάλα στη δεξιά γωνία. Στην αριστερή κινήθηκε ο Τεκ. Σακέτη, κάνει τη σέντρα, βγαίνει ο Βάλε άστοχα τώρα. Διώχνουν την μπάλα του Απόλλωνα. Ο Μοντέιρο γυρίζει, έχει ευκαιρία από κοντά ο Βοού για να δούμε γκολ. Μειώνει η ΑΕΛ στο 135 από τη σέντρα του Μοντέιρο. Ο Βοού πρώτα και στη συνέχεια ο ίδιος είναι που έκανε το σούτ, αφού η μπάλα αποκρούστηκε από αμυντικό. Ο Απόλλωνας είναι ο κυπελούχος της περίοδου 2012-2013. Πανηγυρίζουν την κατάκτηση του τροπαίου οι οπαδοί του Απόλλωνα μαζί με τους ποδοσφαιριστές στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ ο μεγάλος πρωταγωνιστής του τελικού, ο Μπρούνο Βάλε. Ο Απόλλωνας μετά από 3 χρόνια είναι και πάλι κυπελούχος, 7ο κύπελο στην ιστορία του.